Άννα Βασιλείου, Άννα Βασιλείου, να μου επιτρέψεις, Άννα, να σου μιλήσω στον Ενικό. Εννοείται. Καλησπέρα, Νίκο. Τι κάνεις, πώς είσαι, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα, Μαρία, καλησπέρα, Νίκο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόταση. Βέβαια, εσύ κανονικά φόρεσε το μικρόφωνο στο ακουστικό σου. Η Μαρία Πετρούτσου, επαγγελματίας, ακόμα να φορέσει μικρόφωνο. Λοιπόν, πρέπει να τη δείξουμε. Να κρατήσουμε τις αποστάσεις, έτσι. Ναι, ναι. Μπήκε τώρα και η Μαρία Πετρούτσου μέσα για να αναλάβει τη συνέντευξη. Απ' τη μια χαίρομαι, απ' την άλλη έτσι υπάρχει μια πικρία με αυτό το αντίο τελικά από την ενεργό δαράση και τον πρωταθλητισμό. Κρίνεις ότι ήρθε πλέον το πλήρωμα του χρόνου να κρεμάσεις τα καρφιά σου ουσιαστικά και να αποχωρήσεις. Αλήθεια, ήταν και εγώ στενάχωρο όλο αυτό που έγινε και εγώ δεν το έχω συνειδητοποιήσει τελείως, να είμαι ειλικρινής. Αλλά έγινε κατόπιν πάρα πολύ όρημη σκέψη. Όπως έγραψε και στο μήνυμα, κάποιες φορές το να ξεπερνούμε τα όρια μας μπορεί να φέρει αντίθετα αποτελέσματα. Έπρεπε να είχα ακούσει λίγο πιο νωρίς, αλλά επειδή είμαι άνθρωπος, είμαι λίγο πεισματάρη, αλήθεια είναι, το τραγούσα και από τα μαλλιά. Έδωσα λίγο χρόνο παραπάνω, το προσπάθησα, αλλά δεν μου βγαίνει σε καλό. Οπότε πήρα την απόφαση να δώσω ένα τέλος. Με στεναχωρεί πάρα πολύ όλο αυτό, αλλά εντάξει, ένας κύκλος κλείνει, ένας άλλος ανοίγει. Σίγουρα, είναι ακριβώς έτσι όπως το λες και κυρίως όταν έχεις και τόσες επιτυχίες στο ενεργητικό σου, έχεις περάσει τόσο όμορφες στιγμές, σίγουρα έτσι μια πικρή γεύση αφήνει όλη αυτή η απόφαση. Αν ο πρωταθλητισμός σίγουρα απαιτεί θυσίες, υπήρξε μια πολύ επιπονή προσπάθεια όλα αυτά τα χρόνια μέσα από την πρωταγωνιστική σου παρουσία. Θέλω να μας πεις λίγο τι ήταν αυτό που χρειάστηκες να αφήσεις πίσω σε δεύτερη μοίρα προκειμένου να πρωταγωνιστήσεις στον κλασικό αθλητισμό. Κοιτάξτε, είναι πολύ διαφορετική η έννοια του αθλητισμού με τον πρωταθλητισμό. Βέβαια. Όταν κάνεις πρωταθλητισμό πρέπει να έχεις ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα, ένα πλάνο, να ξέρεις, να βάζεις τα πράγματα σε μια σωστή σειρά. Να, τη διατροφή σου, τα μασά σου, το πώς θα κοιμηθείς, ο τρόπος ζωής. Υπάρχουν περιορισμοί στον τρόπο εξόδων. Η προπόνησή σου. Από εκεί και πέρα όμως έμειναν πίσω στο επαγγελματικό, δηλαδή έβλεπα ότι όλα καθοριζόταν με βάση τις προπονήσεις. Πρώτα απ' όλα έμπαινε η προπόνηση και μετά ακολουθούσαν όλα τα υπόλοιπα. Από το 17 ουσιαστικά που ξεκίνησα να δουλεύω στο φαρμακείο και όλο αυτό άρχισε να μου άρεσε σιγά σιγά, να το παίρνω πολύ ζεστά και δεν είναι τελειομανής σαν άνθρωπος. Μου αρέσει να δίνω γενικά το 100% σε ό,τι κάνω. Απλά όταν άρχισα να είμαι πρωί βράδυ στο φαρμακείο, έβλεπα το σώμα να κουράζεται, δεν υπήρχε απαραίτητη ξεκούραση και αυτό στην προπόνηση έγραφε. Άννα, είναι η πιο δύσκολη απόφαση μέχρι και αυτή τη στιγμή στη ζωή σου? Ναι, είναι η πιο δύσκολη απόφαση από ό,τι έχω πάρει στη ζωή μου, ναι, φυσικά. Εγώ θέλω να μας πεις έτσι ανατρέχοντας σε αυτή την πολύχρονη επιτυχημένη παρουσία σου στα στάδια, ποια ήταν έτσι αυτή η στιγμή που έχει μείνει χαραγμένη στο μυαλό σου, είτε για κάποιο θετικό λόγο, ελπίζουμε όχι αρνητικό. Μπορώ να πω δύο στιγμές. Βέβαια, να μας πεις. Η πρώτη είναι το 2015 στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα που είχε διεξαχθεί στο Ηράκλειο. Πιο πολύ γιατί είχαμε νιώσει, και βάζω και την αδερφή μου φυσικά γιατί πάντα μας βάζω σαν δύο. Βέβαια. Είχαμε νιώσει τόση ζεστασιά από τους κριτικούς, από το κοινό, τα χειροκροτήματα. Είναι τελείως διαφορετικά να στρέχεις στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα και να είσαι στον τόπο σου, στη χώρα σου. Στην έδρα σου, Ναι, στην έδρα σου. Τη στιγμή αυτή δεν θα την ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου. Όπως επίσης και το 2016... στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα που είχε διεξαχθεί στην Πάτρα, που είχε πιάσει η πρώτη αδερφή μου το όριο στους προκριματικούς και έτρεξα στη γερολεξία με την καρδιά μου και έπιασα μετά και εγώ το όριο για το ευρωπαϊκό στο Άμστερνταμ. Πραγματικά. Φαντάζομαι προηγήθηκε μία συζήτηση και με την ίδια την αδελφή σου, έτσι δεν είναι, η οποία σε προέτρεψε να συνεχίσεις. Η συμβουλή της Ειρήνης ποια ήταν? Ήταν να συνεχίσω φυσικά.
Η αλήθεια είναι ότι πέρυσι είχα σκεφτεί να σταματήσω. Υπήρχε ένας άνθρωπος όμως, είναι αυτοί οι αφανείς ήρωες που λέμε, και τον οποίο θέλω να τον ευχαριστήσω και δημόσια, είναι ο Αναστάσης ο Βλατάκης, ο οποίος έχει πιστέψει και ακόμα βέβαια πιστεύει σε μένα, έχει πιστέψει πάρα πολύ και ήθελα να το προσπαθήσουμε ακόμα για μια χρονιά μαζί με τον προπονητή μου, τον Άρη τον Δισκαμπουράκη, να το φτάσουμε ως το τέλος, να δούμε πού μπορεί ακόμα να πάει. Αλλά δυστυχώς δεν τους έβγαλα προς πρόσωπους, αλλά έτσι είναι ο αθλητισμός. Υπάρχουν και κακές και καλές στιγμές. Είμαι σίγουρη ότι τους έβγαλες και μας έβγαλες ως προπρόσωπους. Έχεις άλλωστε πετύχει τόσα πολλά και σε επίπεδο Κρήτης και σε επίπεδο Ελλάδας. Θέλω να μου πεις αν υπάρχει κάτι που θα ήθελες να κάνεις μέσα στον αθλητισμό και δεν το έχεις κάνει. Έχεις αγωνιστεί με το Εθνόσημο πολλές φορές. Έχεις πάρει μέρος σε σπουδαίες αθλητικές διοργανώσεις. Ένα ανεκπλήρωτο ενδεχομένως αθλητικό όνειρο. Δεν το έχω σκεφτεί αυτή τη στιγμή, να μην ειλικρινίζω. Πιάνεται λίγο αδιάβαση. Αυτό είναι καλό. Σημαίνει ότι δεν έχεις αποθυμένα. Δεν έχω, όχι, αποθυμένα δεν έχω. Απλά είμαι σε μια φάση που εντάξει, γυμνάζομαι αυτή τη στιγμή καθαρά για μένα, γιατί δεν μπορώ να. Είναι τρόπο ζωή πλέον. Και εντάξει, σιγά-σιγά βλέπουμε. Εγώ αδυνατώ να πιστέψω, Άννα, ότι θα παραμείνεις μακριά από τον αθλητισμό. Όχι, αποκλείεται. Είμαι σίγουρη ότι δεν υπάρχει αυτή η περίπτωση. Και θα ρωτήσω τώρα πάνω σε αυτό που λέει ο Νίκος. Περνάει από το μυαλό σου να υπηρετήσεις τον αθλητισμό μέσα από μία άλλη δράση, ενδεχομένως ως προπονήτρια. Γιατί όχι σε μία ακαδημία για μικρά παιδιά. Κοιτάξτε, μας το λένε συνέχεια αρκετοί, η αλήθεια είναι. Προς το παρόν δεν έχω σκεφτεί κάτι τέτοιο. Τώρα είμαι στον χώρο του φαρμακείου, μου αρέσει εκεί. Θα κάνω τις προπονήσεις μου, δηλαδή θα γυμνάζομαι για μένα και από εκεί πέρα βλέπουμε. Εντάξει, ό,τι προκύψει. Θέλω να μου πεις, γιατί σίγουρα με την Ειρήνη, όπως είπες και πριν, σας έχουμε στο μυαλό σαν ένα. Αγωνιζόσασταν μαζί, προπονούσασταν μαζί. Θέλω να μου πεις πώς το διαχειρίζεστε πλέον αυτό το μεταβατικό στάδιο στη ζωή σας. Η Ειρήνη μόνη της, εσύ διακριτικά πλέον αποχωρείς από τη δράση. Πώς το αντιμετωπίζει η Ειρήνη, πώς το βάζεις και εσύ αυτό το κομμάτι στη ζωή σου. Γιατί όπως είπες, ο πρωταθλητισμός ήταν τρόπος ζωής, ήταν η ίδια σου ζωή και πλέον καλείσαι να αλλάξεις τα πράγματα. Γιατί η Ειρήνη σκεφτείται ακόμα μου λέει, έλα κάποιες μέρες να μου κάνεις παρέα, έτσι παρέα. Βέβαια, συμπληρώνω και θα τα παιδιώσω κιόλας, γιατί η αλήθεια είναι ότι είναι μεγάλο κίνητρο είμαι για την άλλη. Ακόμα και να με βλέπει, όχι να τρέχω μαζί της, έστω παρουσία μου στο στάδιο, είναι βασική. Η αλήθεια είναι ότι στις προπονήσεις δυσκολεύεται η Ειρήνη. Εντάξει, το προσπαθεί. Για μένα είναι λίγο δύσκολο να γυμνάζει, δηλαδή να ξέρω ότι η Ειρήνη είναι στο στάδιο, έχω σταματήσει, γιατί πάντα ήμασταν μαζί, ήμασταν σαν ένα. Απλά εντάξει, κάθε μία έχει τη ζωή της, είμαστε δύο διαφορετικά άτομα, οπότε η κάθε μία παίρνει τον δρόμο της και την πορεία της. Σωστά, έτσι ακριβώς είναι. Θέλω να κάνουμε μία αναφορά και σε αυτόν τον άνθρωπο με τον οποίο έχετε δεθεί όλα αυτά τα χρόνια πάρα πολύ. Σας έχει δώσει την όθηση, έχετε βρεθεί σε τόσο υψηλό επίπεδο στον κύριο Άρη Βισκαδουράκη. Μία έτσι φυσιογνωμία στο Παγκρίτιο στάδιο, αλλά και όχι μόνο. Τον αγαπάει όλος ο κόσμος και νομίζω ότι είναι ένα κομμάτι που θα σου λείψει σημαντικά, έτσι δεν είναι, Άννα? Είναι απίστευτος άνθρωπος. Εγώ το έχω ξαναπεί ότι είναι δεύτερος πατέρας μας. Η ενέργειά του, η αγάπη του για το στίβο, για τη ζωή, γιατί είναι, τον βλέπεις και είναι γεμάτος ενέργεια. Εντάξει, φυσικά και τον έχω σχέση μαζί του, μιλάω, δεν είναι τέτοιο θέμα. Απλά θέλω να τον ευχαριστήσω και δημόσια, το έχω κάνει πολλές φορές. Τέτοιους ανθρώπους δεν τους ξεχνάς ποτέ και δεν τον ξεχάσω ποτέ για όλα αυτά που μας πρόσφερε. Το ξέρω, τον λατρεύω. Και ό,τι χρειαστεί, ό,τι χρειαστώ, ξέρω ότι θα είναι εκεί. Μάλιστα. Δεν ξέρω, να κλείναμε, θα έλεγα, Νίκο, έτσι με ένα μήνυμα της Άννας στα νέα παιδιά αθλητισμού, έτσι μέσα από την εμπειρία σου, στα παιδιά που μας ακούνε, τι θέλεις να πεις? Αρχικά θέλω να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο που με τη δημόσια ανάρτηση που έκανα. Η αλήθεια είναι ότι είχε πολλή απήχηση και πήρα πολύ αγάπη από τα μηνύματα του κόσμου και θέλω να τους ευχαριστήσω. Δεύτερον, ελπίζω και βασικά και ξέρω ότι πολλά παιδιά έχουν έρθει και έχουν ξεκινήσει, όχι στίβο και διάφορα άλλα αθλήματα,
βλέποντάς εμένα και την Ειρήνη και χαίρομαι γι' αυτό και μακάρι να αποτελούμε πρότυπο τους ή έστω ακόμα και να ξεκινήσουν τον αθλητισμό. Είναι πάρα πολύ βασικό να γυμνάζονται. Όχι απαραίτητα πρωτοαθλητισ, έστω να κάνουν αθλητισμό για την υγεία. Είναι ό,τι καλύτερο. Έχεις απόλυτο δίκιο. Μάλιστα. Να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Όμορφο μήνυμα. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ, Άννα. Καλή επιτυχία σε ό,τι κάνεις.